πάλι σε όλη την Ελλάδα, στο εξωτερικό, όπου σας δίνεται η ευκαιρία με το Μέγκα μας να μας βλέπετε. Χρόνια πολλά! Γιατί αυτή η εβδομάδα είναι αυτό που λέμε οδηγούμαστε στην καρδιά των εορτών. Αυτή την Παρασκευή, μάλλον αυτή την εβδομάδα για μας είναι ό,τι προλάβαμε να ζήσουμε στο υπέροχο στολισμένο μας πλατό. Γιατί μετά θα κλείσουμε και όταν θα επιστρέψουμε θα το έχουμε φέρει ξανά έτσι όπως ήταν πριν. Το θέμα είναι ότι κάθε φορά, αυτό το λέω πάντα, όταν ξεστολίζουμε, ειδικά το πλατό που είναι μεγάλο, δεν είναι όπως είναι τα σπίτια μας, βάζεις ένα δέντρο, βγάζεις ένα δέντρο, κάπως σαν να ψυχραίνει η ατμόσφαιρα, σαν να αδειάζει, σαν να... δεν ξέρω. Οπότε λέω, εμείς στα σπίτια μας, μέχρι το Αγιανιού που θα ξεστολίσουμε, να το απολαύσουμε και εσείς επίσης τα δικά σας. Τώρα για το δικό μας το πλατό, θα ξαναπώ ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εκείνοι που έχουν μπλακεί για να κάνουν πραγματικά αυτό το υπερθέαμα. Το τι με ρωτάτε. Στο δρόμο με πετυχαίνετε να κάνω τις χαλαρές μου βολτούλες στην Κηφισιά. Τι με ρωτάτε, από το τι λουλούδι είναι αυτό με το στρογγυλό μου λένε από πίσω σου που κάθεται ο καλεσμένος. Τι δέντρο είναι, τι φύλλα είναι αυτά. Μάλλον θα εννοούν αυτά. Θα πάρω πληροφορίες. Από το πού τα βρήκατε τόσα δέντρα και τόσα στολίδια, από πού τα μαζέψατε. Όλα αυτά τα λέω και περιμένω να μου τα φέρετε κιόλας. Γιατί κάποιοι άνθρωποι αξίζουν ένα μεγάλο ευχαριστώ. Και γιατί τα στήσανε, και γιατί τρέξαν να ψάξουν να τα βρουν, και γιατί κάθισαν να σκεφτούν πώς να τα συνδυάσουν για να το κάνουν εντυπωσιακό και ωραίο, χωρίς όμως να ξεφύγουμε. Γιατί καμιά φορά θέλουμε να κάνουμε το καλύτερο. Βάζεις. Χριστός και Παναγία. Καλέ, μετά από 30 χρόνια δεν έμαθες να μην πλησιάζεις πολύ στο μικρόφωνο. Θα με ξεκουβάνεις καμιά ώρα, θα με αφήσεις στον τόπο. Λοιπόν, τι έλεγα, Χριστέ μου, τι έλεγα. Έλεγα λοιπόν ότι δεν είναι μόνο να πάμε να τα πάρουμε όλα αυτά και να τα βάλουμε. Αν τα πετάξεις όλα και μες στο σπίτι σου και βάλεις, αντί να πεις τι ωραία που στολίστηκα, μετά μπορεί να πας στην άλλη πλευρά και να μην είσαι σωστά και καλοφτιαγμένα. Οπότε, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Αν θέλετε μου το γράφετε σε ένα χαρτί και μου το φέρνετε. Το μόνο που μπορώ να σας πω σίγουρα